περίοδο. Ανέβασε τον Όφη στη μεγάλη κατηγορία το 2018 ως πρωταθλήτρια, αφήνοντας τότε δεύτερο τον Άρη. Μπάλτζη θα κάνει το σούτ, εκπληκτικό γκολ. Φοβερό τέρμα. Παπαδόπουλος θέλει να αλλάξει το παιχνίδι για τον Τσάπρα. Κατέβασε αυτός με τη μία. Πεντρόσο πήγε στην περιοχή. Πεντρόσο γύρισε. Ο Μπάλτζη πάνω στα δίκτυα. Στο 55. 2-1 μειώνει ο Λεβαδιακός. Τώρα μια ακόμη κίνηση μπροστά. Με Μπάλτζη, με Γιαννιώτα. Θα βγει η σέντρα χαμηλά, Μπάλτζη, κόντρες η μπάλα στα δίκτυα. Στο 8. Που προσπάθησε, δεν τα κατάφερε. Στον άξονα ο Μπάλτζη είδε εκτός θέσης τον Τσάβες και πάει να βάλει μια γκολάρα, δοκάρι. Στο 50. Δεύτερη εκτέλεση κόρνερ, δεύτερο ημίχρονο. Ο Μπάλτζη, κεφαλιά 2-1. Έφερε το λάθος ο Λεβαδιακός κοντά, η πτώση μέσα στην περιοχή, η ευκαιρία για ένα καλό σουτ, γκολ στο 70. Μπάλτζη εκτελεί, περνάει από όλους και προσγειώνεται στον προωθημένο Κατρίπου. Βραδάκι. Πάει να περάσει ο Λεβαδιακός στην περιοχή, πρώτη ευκαιρία, δοκάρι. Η πάσα περνάει, Σιμελίδης, ανεβαίνει ο Ζήνης. Σιμελίδης, Ζήνη, πάσα εκ νέου, η ευκαιρία δοκάρι, οριζόντιο. Όμορφη αλλαγή παιχνιδιού ξανά για τον Μπάλτζη. Το γέμισμα, ο Ζήνη διεκδίκησε, η κεφαλιά έγινε στο δοκάρι. Για με στόχο τον Ρώμο, πέρασε για τον Μπάλτζη, ευκαιρία με το γόνατο διώχνει ο Γκέι. Μπάλτζη στην εκτέλεση, ψηλά και με φάλτσο. Κεφαλιά του Παπαδόπουλου, καταπληκτική. Χρειάζεται το όποιο πρόβλημά του. Καταφέρει να βγάλει μια πάσα για τον Πέρες. Μπάλα χάθηκε, Μπάλτζη, Ζήνη. Μπάλτζη έκανε το σουτ πάνω από τα δοκάρια. Ήρθε ο Αργεντινός και έκανε ωραία τρίμπλα στον Βιντά. Αξιοποιήσουν αυτή την ευκαιρία. Ζήνη από την άλλη πλευρά. Σέντρα προς τα αριστερά, ο Βίχος στην περιοχή, το κοντρόλ είναι καλό, διαγώνιο σούτ, η κόντρα, Τσάπρα κράτησε την μπάλα ο Μπάλτζη εντός γραμμών, πάλι ο Αργεντινός, πάλι με την μπάλα κάτω και με συνδυασμούς η ομάδα του Λεβαδιακού. Για τον Μορέιρα. Κία ξανά. Μπάλτζη. Παίρνει και πάλι ο Αργεντινός, κάνει μια καταπληκτική ποδιά και περνά θέλοντας να αλλάξει το παιχνίδι από την άλλη πλευρά για τον Γιαννιώτα. Από τον Εραμούσπε. Ο Μπάλτζη αδειάζει ωραία τον Ζουρλίος. Ο Μπάλτζη και η πάσα για τον Βίχο. Έχει γκολ. Άλχο την πρώτη κεφαλιά.
προσπάθειες ωρεϊκής. Ο Μπάλτζι, όμορφο κατέβασμα. Ο Αργεντίνος ξεδιπλώνει τώρα και ανεβάζει ρυθμό για το Λεβαδιακό. Ο Γιαννιώτας του έδωσε μια επιλογή. Η πάσα είναι καταπληκτική. Γιαννιώτας στην περιοχή, το σουτ κάκιστο. Με Τέλετιτς, αλλά δεν υπάρχει συνέχεια. Μορέιρα και πάλι στον άξονα. Μπάλτζι. Απλώνει το παιχνίδι ο Λεβαδιακός για τον Τσάπρα. Και πάλι ο Μπάλτζι, καλό αριστερό. Η πάσα πέρασε, ο Όσμπολτ θέλησε να γυρίσει. Καλή στιγμή για τον... Μάτσι. Κάθετη πάσα, πολύ όμορφη για το Ρωμό. Ο Ρωμό θέλει να γίνει. Το έλεγε ο Νίκος Παπαδόπουλος, είναι να τρελαίνεσαι πως ακόμη αυτή η ομάδα δεν έχει νίκη. Μπάλτζι, πολύ όμορφα και με φάλσο για τον γρήγορο. Αλλάζει κατεύθυνση ο Μπάλτζι μετά την πάσα του Πεντρόσο. Αγγίησε τον Τσάπρα. Ετοιμάζεται να εκτελέσει με κοντινή πάσα. Πιέστηκε, έχασε καθαρά την μπάλα. Βγαίνει ο Μαρσιάλ. Φίλιος, θα έχω κοντρόλ, θα έχει την μπάλα. Προσπαθεί ο Μπάλτζι να την κρατήσει. Τον Βιωτό για απλόν. Λέγατς. Ελέγχει ο Μπάλτζι. Αργεντίνος απλώνει το παιχνίδι. Χατζηστραβός. Πρόλαβε, γύρισε, καθάρισε την φάση ο Μπάλτζι. Απομακρύνει. Τελεύτηκε και το πλάγιο, ο Μάτσος που έχει γυρίσει αρκετά πίσω θα κάνει το κοντρόλ. Θα χάσει όμως την μπάλα Λαμαράνα για τον Μπάλτζι έξω από την περιοχή.